Στο 7ο Δημοτικό Σχολείο Νέα Σμύρνη διοργανώνεται η μερίδα ενημέρωση των γονέων για του νέου μαθητέ τη πρώτη Δημοτικού. Καλησπέρα σα. Σα ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ, στην ημερίδα που διοργανώνει ο Διευθυντή του Σχολείου μα. Ευχαριστώ πάρα πολύ του δύο μελετέ που ήρθατε σήμερα να μα μιλήσουν για την προσαρμογή των παιδιών μα. Ευχαριστώ πολύ τα τοπικά μέσα που ήρθαν να καλύψουν την εκδήλωσή μα. Θα μπορείτε να το δείτε και στο ίντερνετ. Είναι το NSTV και η Φωνή Νέα Μιλή. Κύριε Γουναρόπουλε, καλησπέρα σα. Καλό απόγευμα, καλό βράδυ. Καλή συνέχεια σε ό,τι έχετε. Λοιπόν, είστε ένα σχολείο με έντονη δραστηριότητα σε θέματα εκπαίδευσης και σχολικής ενημέρωσης. Ποια είναι η ανταπόκριση τόσο από τους γονείς όσο και από τα παιδιά και οι ανάγκες τελικά που προκύπτουν γι' αυτό? Θα πρέπει να ξέρετε ότι το σχολείο τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει. Και είμαστε υποχρεωμένοι πλέον εκ των πραγμάτων κάποια πράγματα και να τα αντιλαμβανόμαστε αλλά και να τα προλαβαίνουμε. Σήμερα αυτή η εκδήλωση που είδατε, η δύο ώρη παιδαγωγική συνάντηση, αφορούσε αποκλειστικά τους γονείς της πρώτης. Λόγω του μεγάλου αριθμού των παιδιών, ήδη έχουμε κάνει δημιουργήσει 4 τμήματα πρώτης. Έπρεπε αυτοί οι άνθρωποι, γιατί όλοι έχουν την αγωνία, το παιδί μου θα πάει στο σχολείο, να ενημερωθούν από κάποιους πιο ειδικούς από εμάς. Αυτό και κάναμε και έχει αυτή την ανταπόκριση, η οποία είδατε ότι υπήρχε. Και βέβαια στο μέλλον έχουν προγραμματιστεί και άλλες δύο ώρες συναντήσεις με διαφορετικά θέματα. Αρχικό είναι να παιδιάζεις λίγο και ξανακάνεις. Και το μάξιμο πόσο είναι, παιδιά, το μάξιμο που θέλει ένα παιδάκι στο σχολείο, πόσο θέλει προετοιμασία στο σπίτι? Μία ώρα το πολύ, ανάλογα με τους ρυθμούς του παιδιού, ξέρετε πόσο βασική είναι το παιδιού. Πάμε να σας πάρει. Έχουμε κοντά μας την κυρία Ράνια Κυριαζή, τέλος σχολικής σύμβουλος και κοινωνική ψυχολόγος. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Χαίρομαι που σας γνωρίζω και σας συναντώ. Και εγώ, μας είπατε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να μου πείτε τελικά, τις παλιότερες εποχές δεν είχαμε εμείς τέτοια. Δεν υπήρχαν τόσες ενημερώσεις, εκπαιδεύσεις σχολικές και όλα αυτά. Τι έχει αλλάξει σήμερα που η πρωτοβουλία αυτή είναι αναγκαία? Έχουν αλλάξει τα πάντα. Έχουν αλλάξει οι ρυθμοί ζωής, οι κοινωνικές συνθήκες, οι οικονομικές, πολλά ερεθίσματα. Πολλή πληροφόρηση, πολλές παρανοήσεις, οι οποίες κάποια στιγμή πρέπει να αποσαφινιστούν. Αυτό το ρόλο παίζουν οι ενημερώσεις αυτές και νομίζω ότι είναι απαραίτητες. Εκτός από αυτό που είναι σαφές αυτό που λέτε, είναι και τα θέματα των παιδιών περισσότερα πια? Είναι περισσότερα, αλλά αυτό που σας είπα συντελεί στο να είναι περισσότερα τα θέματα των παιδιών. Υπήρχαν και παλιότερα, τα περισσότερα όμως ήταν αδιάγνωστα. Εγώ δεν πιστεύω ότι γεννήθηκαν τώρα τα προβλήματα. Δεν δινόταν η σημασία. Τώρα αναδεικνύονται με μεγαλύτερη ευκολία. Υπάρχει και η ενημέρωση και οι ειδικοί που δίνουν τη σωστή συμβουλή και τη σωστή παρέμβαση και αυτό διευκολύνει τα πράγματα. Άρα η κοινωνία, η πολυπλοκότητα της κοινωνίας έχει πολλαπλασιάσει τα προβλήματα. Επίσης τώρα μπορούν να αναδειχτούν πιο εύκολα. Και είναι και πιο εύκολη παρέμβαση γιατί υπάρχουν ειδικοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Από το 7ο Δημοτικό Σχολείο Νέας Σμύρνης, για το nstv.gr, Ελπίδα Μιναδάκη.